Αιώνας τον αιώνα.
Ιακώβου και πάση εις εν Χριστώ ημών αδελφότητος των συμπρεσβυτέρων των συλλειτουργούντων ημί Κομνηνού Πρεσβυτέρου, Θεοδόρου Πρεσβυτέρου και Γεωργίου Πρεσβυτέρου, πάντων ημών των συνερθόντων και Θεία Συνάρση συμμετεχόντων εις την ανέμακτον ιερουργίαν ταύτη, πάντων των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών, των κατοικούντων και παρεπιδημούντων και υπηρετούντων εν τη μεραρχία ταύτη, των αξιωματικών, υπαξιωματικών, οπλητών και πολιτικού προσωπικού μετά των οικείων αυτών, των κοπιόντων και ψαλόντων εν αυτών. Μνηστή Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αΐ και εις τους αιώνας των αιώνων. Μακαρία τη λήξη γενωμένων, αημνής των κτητών της Αγίας Χεράς Εκκλησίας Ταύτης, ευγενίας καθηγουμένης, κτήτορος του ναού του γενωμένης, μεγάλης ευεργέτηδος και της νήσου ταύτης και των ενόπλων δυνάμεων και της μεραγίας. Αναστασίου και Σμαραγδός των γονέων του Αγίου Ενδόξου Νεομάρτυρος, Θεοδόρου, Μαρίας Πρεσβυτέρας, του Αγίου Ασυζύγου, του Αγίου Ενδόξου Πατρός ημών, Ιγνατίου Αρχιεπισκόπου Μητήμης, των υπερπίστεως και πατρίδος αγωγής αμένων και πεσών των αδελφών ημών, πάντων των εν τη μικρά Ασία, κατά την τραγωδία αυτής, φρικτό και μαρτυρικό θανάτου τελειοθέντων, αρχιερέων, ιερέων, ιερομονάχων, ιεροδιακών, μοναχών, μοναζουσών, ανδρών, γυναικών και παιδίων, των αδελφών ημών, ποντίων, των αγρίων σφαγιαστέντων, έτι δε και των αδελφών αξιωματικών των ενδυμίσων της Κύπρου υπέρ της ανεξαρτησίας αυτής φρικτό και μαρτυρικό θανάτου πεσόντων και τελειοθέντων μισθή Κύριος ο Θεός. Πάντων όν έκασος κατά διάνοιαν έχει και κοιμημένων αδελφών των αδελφών ημών των κεκοιμημένων, το υπό της φοβεράς ασθενείας του κορονοϊού τελειοθέντων και εν τη χώρα των Αγίων αναπαυών άπαυσον, Κύριε αυτού. Όν τα ονόματα εμνήσθημεν εν τη Θεία και ιερά προθές και κοιμημένων αδελφών ημών, Ιακώβο Κυραίος, και χειροτονίσταντος με πατρός, μεγάλου βεργέτου γενωμένου. Ποντίου ιερομονάχου, Νικοδήμου καθηγουμένου και ξένης μοναχής καθηγουμένης, μισθή Κύριος ο Θεός και της δούλης ο ταξιαρχούλας πρεσβυτέρας, μισθή Κύριος ο Θεός εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε, νυν και αη, εις τους αιώνας των αιώνων. Της ιεροσύνης ημών της Θεοδόρου.
Oh, son.
αυτού πάντες, τούτο εσύ το αίμα μου, το της Καινής Διαθήκης, το υπερήμων και πολλών ευχηνόμενο, oh.
Αρχιεπισκόπου ημών Ιακώβου, ον χάρισε τις Αγίες Εκκλησίες εν ειρήνη, σον εμπιμών Υγεία μακροημερεύοντα, και ορθονομούν κατά λόγον της Υγείας αληθείας. Κύριε Ιησού, Πρόσχομαι
ότι στη ζωή του
δική μας επιτόσεις. Μόνο ένα ζωήφιο δεν πέφτει ποτέ. Το σκουλίκι, αλλά το σκουλίκι είναι πάντα πεσμένο. Και ο Άγιος παίρνει τη μεγάλη απόφαση να ξεπλύνει την τροπή που πρόδωσε το σωτήρα του Χριστό. Νύχτα ντυμένος με τούρκικα ρούχα, μπαίνει σε ένα καΐτι, βγαίνει στοιχείο, εκεί μόναζε μια πολύ μεγάλη μορφή της Εκκλησίας, ο Άγιος Μακάριος, ο Νοταράς, που η εικόνα θα τη δείτε στο τέμπλο του ναού, και εκεί εξομολογείται το μεγάλο κολλήστημα και κλαίει ασταμάτητα. Κλαίει για τον Χριστό που πρόδωσε και ζητεί την ευκαιρία να επανορθώσει το λάθος. Και σε ένα ταξίδι στη Μυτιλήνη βρίσκει την ευκαιρία να παρουσιαστεί στις τουρκικές αρχές, να πετάξει τα σαρίκια και τα ρούχα που φορούσε τα τουρκικά αντιμασίες και να ομολογήσει ότι είναι χριστιανός, ότι πρόδωσε τον Χριστό και ξαναγυρίζει στην αγκάλια. Οι Τούρκοι στην αρχή τον πέρασαν για τρελό, νόμισαν ότι παραφρόνησε. Τον πέταξαν στη φυλακή και εκεί άρχισαν σιγά σιγά τα φρικτά του βασανιστήρια. Έμεινε για λίγο καιρό στη φυλακή, αλλά με πολύ φρικτά βασανιστήρια. Και ήταν Παρασκευή, η πρώτη Παρασκευή της Σαρακοστής των χαιρετισμών, 1795, όταν βγαίνει η απόφαση ότι αυτός ο τρελός που είναι στη φυλακή αύριο θα κρεμαστεί το πρωί στο κάστρο της πόλεως. Οι χριστιανοί της πόλεως Μυτιλήνης, ομάδες, μέσα στο σπίτι, στους ναούς, τρυφά, σκοτεινά, παρακαλούν την Παναγιά στους χαιρετισμούς να βοηθήσει το παιδί αυτό που είναι ξένος στη Μυτιλήνη να μην υποψυχήσει και να φτάσει μέχρι το τέλος. Και έτσι το πρωί, λίγο πριν σκάσει ο ήλιος, το κορμάκι του κρέμεται στην Αγχώνη, στο κάστρο της πόλης. Λιγωμένος από τα χτυπήματα, τρέχει το αίμα από το κορμάκι του. Οι χριστιανοί τρέχουν και με πανάκια μικρά βουτούν το αίμα του και το βάζουν στους δίθρους τους, γιατί λατρέθηκε από τη στιγμή εκείνη σαν Άγιος. Τον ενταφιάζουν στην αρχή στο ναό της Χρυσομαλούσας και στη συνέχεια στο ναό της Μητροπόλεως για να παρουσιαστεί το 1832 και να σώσει την νήσο και την πόλη από μια φοβερή αρρώστια, την Πανούκλα, που θέριζε, όπως θερίζει και η σημερινή δυστυχώς αρρώστια, την ανθρωπότητα ολόκληρη. Και αφού δεν μπόρεσαν με τα τότε μέσα, τα ιατρικά και τα φάρμακα, παρουσιάζεται ο Άγιος στο πρωτοσύγκελο της Μητροπόλεως και του λέγει, θα κάνετε μια λειτουργία, εγώ είμαι θαμμένος κάτω από το σολέα του ναού, το πρωί θα βγάλετε το λειψανό μου και εγώ θα παρακαλέσω τον Θεό να απαλλάξει την πόλη και το νησί από την αρρώστια. Έτσι και έγινε. Πήραν τις άδειες, οι Τούρκοι τι ήθελαν να κάνουν, και αυτοί πέθαναν κάθε μέρα. Και σημειώνει ο ιστορικός της εποχής εκείνης, από τις πρωίες εκείνης, ουδέν κρούσμα εσημειώνει. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσεύχεται.